Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Youth Stories. Ονομάζομαι Ειρήνη Ηλία και είμαι η δημιουργός του It's Human Impossible, μια σελίδα στην οποία αναφερόμαστε σε όλα τα κοινωνικά θέματα που μας αφορούν. Youth Stories λοιπόν, μια εκπομπή στην οποία διάφοροι νέοι παρουσιάζουν ένα μέρος από τη ζωή τους για να μας δώσουν διάφορα κίνητρα. Σήμερα ερχόμαστε ένα βήμα πιο κοντά στη μουσική. Σήμερα γνωρίζουμε ένα νέο ερχόμενο από τις Βρυξέλλες. Ελάτε μαζί μου να το γνωρίσουμε. Έχω κοντά μου τον Δάκη Τρούλο, ο οποίος είναι ένας εξαίρετος μουσικός ερχόμενος από τις Βρυξέλλες. Έχω τη χαρά να τον έχω μαζί μου. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Ειρήνη. Είμαι χαρούμενος που είμαι εδώ να σε καλωσορίσω στο σπίτι μου. Ένας Ελληνοκύπριος μουσικός, προφανώς, ο οποίος μένει στις Βρυξέλλες, έχει να κάνει 2,5 χρόνια να έρθει στην Κύπρο. Ήρθε στην Κύπρο, εμάς όμως μας ενδιαφέρει το πώς ένας Ελληνοκύπριος μουσικός φτάνει στις Βρυξέλλες, μεγαλώνει, διαπρέπει, κάνει καριέρα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Έτσι γίνεται και έχω την τιμή να σε έχω εδώ μαζί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά για την πρόσκληση. Όντως μένω Βρυξέλλες τα τελευταία 4 χρόνια, από το 16. Εντάξει, να πούμε ότι είμαι γόνος μουσικών, έτσι. Κάποιος μπορεί να πει το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει, το αντίστροφο δεν ξέρω πώς είναι. Αλλά σίγουρα να πούμε ότι οι γονείς μου δεν ήταν και αυτοί που με παρότρισαν τρομερά να πάω στη μουσική. Μου έδωσαν τα εφόδια, τις γνώσεις, αλλά δεν μπορώ να πω ότι με πίεσαν ποτέ ιδιαίτερα. Μου έδωσαν τη δυνατότητα να μάθω μουσική. Και τότε νομίζω κύλησαν όλα τα πράγματα πάρα πολύ φυσικά. Σχολείο με πολύ διάβασμα παράλληλα στη μουσική. Κάθε χρόνο θυμάμαι από Δευτέρα Λυκείου νομίζω, πήγαινα Αθήνα σχεδόν κάθε μήνα για 2 χρόνια για να κάνω μαθήματα. Και ο πρώτος μου προορισμός, η αλήθεια, ήταν η Γερμανία. Εκεί ξεκίνησα. Δηλαδή, όταν ακούει κάποιος την λέξη μουσική, έρχονται διάφορες θεωρίες για το τι μπορεί να σημαίνει μουσική. Εσύ είσαι μουσικός στο επάγγελμα, δηλαδή έχεις σπουδάσει μουσική. Έχω σπουδάσει κλασική μουσική. Παίζω φαγκότο. Το φαγκότο είναι ένα μεγάλο πνευστό όργανο. Μπορούμε να πούμε λίγο σπάνιο. Είναι ξύλινο. Είναι στην κατηγορία των ξύλινων οργάνων με διπλό καλάμι λόγω του επιστόμιου που έχει. Και ήταν μια παρότρινση του πατέρα μου. Το φαγκότο, αλήθεια είναι. Όταν μου κάνουν μερικές φορές την ερώτηση γιατί φαγκότο και όχι πιάνο, ναι, είχα ξεκινήσει με πιάνο λόγω της μητέρας μου. 5 χρονών είχα ξεκινήσει να παίζω. Αλλά δεν έχω κάποια ιδιαίτερα ρομαντική ιστορία τύπου άκουγα το φαγκότο κάπου και μου άρεσε ο ήχος ή μου άρεσε το περίεργο του σχήμα. Απλά πήραμε νομίζω και εγώ και η αδερφή μου, γιατί και η αδερφή μου είναι μουσικός, διασυνήθιστα όργανα μετά παρότρινση του πατέρα μου. Τα βασικά όργανα που θα ξεκινήσει ένας μαθητής, ας πούμε, από τον καιρό του σχολείου είναι το πιάνο, το βιολί, η κιθάρα. Νομίζω είναι και τα σωστά όργανα. Νομίζω ειδικά το πιάνο και το βιολί συνηθίζεται, γιατί μπορεί να ξεκινήσει από πολύ μικρή ηλικία για να πάρεις μια προπαίδεια, να πάρεις μια ιδέα για τη μουσική και μετά. Όταν πας ειδικά σε πνευστά όπως είναι ο φαγκότο που είναι μεγάλο και θέλει ήδη να έχεις μεγάλα χέρια, δάχτυλα, ομοπλάτη για να στηριχτεί το ίδιο το όργανο, προφανώς θα ξεκινήσεις μετά τα 10, 11, 12. Εγώ θα ξεκινήσει τα 13 μου το φαγκότο. Ξεκίνησες το φαγκότο. Πώς ήταν δύσκολο στο να μάθεις φαγκότο στην Κύπρο, ενώ
Ας πούμε, για κάποιον που δεν είναι μέσα στα πλαίσια της μουσικής, δεν ξέρει από μουσική, μπορεί και να μην το γνωρίζει καν σαν όργανο. Ναι, πόσο μάλλον να σου το διδάσκει κάποιος. Ναι. Πώς ήταν η διαδικασία? Ήμασταν οι τυχεροί της γενιάς εκείνης που είχαμε ξεκινήσει μετά από κάποιες βασικές εξετάσεις να πάρουμε ένα όργανο, ό,τι θέλαμε, και να έχουμε και μαθήματα δωρεάν μάλιστα εκείνη την περίοδο. Ναι. Έτσι το πήρα, ξεκίνησα, διαβάζαμε. Γενικά είσαι άνθρωπος που από τα πολύ παιδικά σου χρόνια ασχολείσαι με τη μουσική, έχεις τη μελωδία, τη μουσική στη ζωή σου γενικά. Τα ακούσματα υπήρχαν. Τα ακούσματα και από τους γονείς σου κλπ. Πώς όμως κατέληξες να το κάνεις επάγγελμα? Δηλαδή, πολλοί από εμάς, ξέρω εγώ, μπορεί να ξεκινήσουμε ένα όργανο σε οποιαδήποτε ηλικία της ζωής μας. Παρ' όλα αυτά, το κάνουμε σαν χόμπι. Πώς κατέληξες να το κάνεις επάγγελμα? Να σου πω κάτι, νομίζω δεν κατέληξε εγώ να το κάνω επάγγελμα. Κατέληξε να γίνει επάγγελμα όταν πλέον πληρώθηκα από αυτό. Γιατί νομίζω για εμένα ακόμα και τώρα κάνω το χόμπι μου. Και απλά το χόμπι σου γίνεται επάγγελμα όταν πλέον ζεις από αυτό και πληρώνεσαι. Έγινε επάγγελμα ίσως όταν πήγα Γερμανία και ξεκίνησα τις σπουδές. Ξεκίνησα να το βάζω σε ένα πλαίσιο, ξεκίνησα μια ακόμα πιο συστηματική μελέτη μετά το σχολείο. Μετά Μπρατισλάβα, Βιέννη, συνέχισα σπουδές. Τα τελευταία 10 χρόνια έχω μετακινηθεί σε διάφορες χώρες όπου πήρα όσες πιο πολλές γνώσεις και εφόδια και εκεί διαμορφώθηκε ως πιο επάγγελμα με την έννοια τριτοβάθμιας εκπαίδευσης σπουδών και μετά έβρεση εργασίας. Δηλαδή, δεν έμεινες στην Κύπρο. Προσπάθησες, το ψάξες στο εξωτερικό. Ναι. Γερμανία μου λες, Βιέννη, ενώ... Ναι, είχε ξεκινήσει η Γερμανία λόγω σπουδών, γιατί όντως είναι μια χώρα που είναι πάρα πολύ καλή για σπουδές. Έκατσα 4, 5, 6 χρόνια λόγω του ότι πήρα και την πρώτη μου δουλειά στα 21. Είχα ξεκινήσει τότε στην ορχήστρα, στην Εθνική Λυρική Σκηνή Αθηνών. Έτσι παρέτεινα λίγο και τις σπουδές μου. Αλλά νομίζω όλο αυτό το κομμάτι, ειδικά όταν είσαι 21 χρονών, δεν το βλέπεις σαν επάγγελμα. Μπορείς να το δεις πιο πολύ σαν επάγγελμα όταν μεγαλώνεις και μπαίνει το βιοποριστικό κομμάτι. Τότε ναι, το βλέπεις και πιο σοβαρά. Υπάρχει μια άποψη γενικά ότι η μουσική δεν έχουν επάγγελμα σαν μουσική. Εσύ πώς το πιστεύεις τη θεωρία? Μπορούμε να πούμε ότι δυστυχώς αυτό το κλισέ είναι πιο πολύ στην Κύπρο, ίσως και λίγο στην Ελλάδα. Λόγω του ότι κλασική μουσική, κλασική παιδεία στις χώρες μας δεν ήταν κάτι που δημιουργήθηκε, δεν άκμασε. Με αποτέλεσμα οποιοδήποτε νομίζω είδος τέχνης να θεωρείται λίγο κατακριτέο, λίγο δύσκολο, λίγο χόμπι, λίγο στο πλάι. Κάτι που στο εξωτερικό δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Υπάρχει μουσική, υπάρχει μεγάλη βιομηχανία. Ίσως η μεγαλύτερη διαφορά που παρατηρώ Κύπρου και εξωτερικού είναι ότι η Κύπρος έχει πολύ μικρή αγορά, λίγες προοπτικές εργασίες στο performing που λέμε, γιατί άμα δεν είσαι εκπαιδευτικός ή δεν είσαι στη μία και μοναδική ορχήστρα που υπάρχει, τότε οι δυνατότητες σου είναι μηδαμινές να δουλέψεις. Έτσι αυτή είναι η δυσκολία της Κύπρου και μετά το εξωτερικό είναι νομίζω το αντίθετο. Υπάρχει αγορά, αλλά υπάρχει και μεγάλη ζήτηση, υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Είναι και τούτη η δημογραφική διαφορά. Δηλαδή η κλασική μουσική ακριβώς δεν είναι τόσο αναπτυγμένη στο κυπριακό πλαίσιο. Άρα ήταν τούτος ο λόγος που έφυγες για να πας στο εξωτερικό? Δεν είχα σκοπό να φύγω στο εξωτερικό για να μείνω στο εξωτερικό. Έφυγα στο εξωτερικό αρχικά για το δίπλωμά μου, για το bachelor μου, απλά για σπουδές, γιατί δεν υπάρχει κάποιο τμήμα εδώ πέρα σπουδών που να είναι στο performing παρά μόνο μουσικολογίας. Έτσι αναγκαστικά έπρεπε να φύγω. Και μετά, όπως σου είπα, είναι μια ροή που έρχεται. Μετά θες να κάνεις και ένα μεταπτυχιακό που πήγα Βρυξέλλες εκεί για το μεταπτυχιακό μου. Στο μεσοδιάστημα πήγα και Βιέννη για κάποια μαθήματα. Και μετά, εφόσον βλέπεις ότι πας Βρυξέλλες, κάνεις το μεταπτυχιακό σου, βρίσκεις προοπτικές εργασίες, είσαι και σε μια ηλικία που πρέπει να αυτοσυντηρηθείς, νομίζω κυλάει αυτόματα. Και όταν βλέπεις ότι η δουλειά σου εκτιμάται κάπου, τότε είναι και σπίτι σου, χωρίς αυτό να σημαίνει πως αποκλείω ποτέ την πιθανότητα, δυνατότητα γυρισμού μου στην πατρίδα μου Κύπρο ή Ελλάδα, αλλά με προοπτικές εργασίας σίγουρα. Ακριβώς αυτό είναι το θέμα, ότι πολλές φορές μπορεί να μας αναγκάζουν οι συνθήκες να μην επιστρέφουμε ή οτιδήποτε, αλλά
είναι αυτό που λες, ότι όταν υπάρχει δυνατότητα, όταν αναγνωρίζεται αυτό που κάνω, γιατί να μην αφήσω τον εαυτό μου να αφαιθεί σε άλλες διόδους, τέλος πάντων. Και εσύ είμαστε ειλικρινείς κιόλας, ειδικά στις μέρες μας, νομίζω πλέον υπάρχει κορεσμός σε όλα τα επαγγέλματα και παρατηρούμε και Κύπριους και Έλληνες να φεύγουν από τις χώρες τους, από τις χώρες μας και στο εξωτερικό για έβρες εργασίες. Δεν πιστεύω ότι είναι πλέον τόσο πολύ μόνο στις τέχνες, στη μουσική. Είναι ένα γενικό φαινόμενο. Θεωρείς ότι αν ερχόσουν πίσω στην Κύπρο και έφερνες τη δική σου εμπειρία, ότι θα μπορούσες να κάνεις κάποια διαφορά όσον αφορά το δικό σου δρόμο στη μουσική? Να σου πω, αυτή τη στιγμή έχω ξεκινήσει τη σεζόν που μας πέρασε ένα διδακτορικό πάνω στη σύγχρονη μουσική του Φαγκότου και στην σύμπραξη τεχνών, χορός, θέατρο. Έτσι είναι κάτι, το ακαδημαϊκό κομμάτι είναι κάτι που μου αρέσει. Θα μπορούσε ίσως μελλοντικά, αν υπάρχουν οι συνθήκες στα πανεπιστήμια τα οποία θα ήθελα να υπάρχει κάποια εξειδίκευση στο performing, τότε να γύριζα και να έδινα ίσως, αν μπορώ, κάποιες γνώσεις. Αλλά νομίζω μου φαίνεται λίγο μακρινό στάδιο. Είμαι μόλις 28 χρονών, έτσι θεωρώ ότι έχω πάρα πολλά πράγματα ακόμα να μάθω για να μπορώ να είμαι σίγουρος ή να γυρίσω και να τα δώσω. Αυτά να ακούνε όσοι λένε ότι υπάρχει όριο ηλικίας στο να μαθαίνεις πράγματα. Έχουμε έναν νέο 28 χρονών, ο οποίος μέσα σε μια πορεία 10 χρόνων ζει στο εξωτερικό, κάνει πράγματα, έρχεται πίσω και δεν βλέπεις ακόμα ότι σταμάτησες, ότι έχεις να δώσεις, ας πούμε, μπορεί να έχεις να δώσεις πολλά, αλλά θεωρείς ότι ακόμα έχεις να μάθεις. Ναι. Μπράβο, σίγουρα μπορώ να βοηθήσω σε κάποιους τομείς, είμαι ήδη δάσκαλος. Η κύρια μου εργασία πρώτα απ' όλα στο Βέλγιο είναι ότι δουλεύω σε μια ακαδημία, διδάσκω, αλλά διδάσκω στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και παράλληλα τρέχουν και οι συναυλίες και όλα τα παρεμφέρει, έτσι. Είναι δύο δρόμοι που με ενδιαφέρουν και οι δύο. Αλλά ίσως σε μια τριτοβάθμια εκπαίδευση θεωρώ ότι πρέπει να μάθω ακόμα πάρα πολλά πράγματα και ναι, νομίζω υπάρχει κάτι που λέγεται διαβίου μάθηση, έτσι. Μπράβο, μαθαίνουμε ακόμα, ειδικά στο performing τα πράγματα τρέχουν. Πολλοί νέοι, πολύ καλοί νέοι, έτσι πρέπει πάντοτε να δουλεύεις. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω λίγο το θέμα του οικονομικού κομμάτιου, δηλαδή υπάρχει πολλές φορές η οικονομική αδυναμία στο να συνεχίσεις τη μουσική από πολύ μικρή ηλικία. Εσύ ποιες ευκαιρίες θεώρησες ότι άρπαξες για να μπορέσεις να φτάσεις να φτάσεις στο σημείο που είσαι τώρα? Ναι, είναι γεγονός όντως ότι κάποιος μπορεί να θεωρήσει ότι η μουσική είναι λίγο πολυτέλεια, αν πούμε ότι πρώτα απ' όλα τα όργανα έχουν μία αξία. Από ένα πιάνο, ένα βιολί, ένα φλάουτ, οτιδήποτε έχει μία αλφα αξία. Το όργανο πρέπει να αγοράσει ο γονιός το παιδί του σε μικρή ηλικία. Εντάξει, στην αρχή ίσως δεν είναι πολύ ακριβά, αλλά αν κάποιος θέλει να το κάνει επαγγελματικά, τότε ναι, πρέπει να δώσει κάποια χρήματα. Αλλά νομίζω ευκαιρίες τουλάχιστον στην Κύπρο υπάρχουν. Όπως ανέφερα, το Ίδρυμα Συμφωνικής Ορχήστρας Κύπρου βοηθάει. Τη γενιά που ήμουν εγώ, τότε που ξεκίνησα, είχαμε δωρεάν μαθήματα, είχαμε δωρεάν τα όργανα, τα νοικιάζαμε, ήταν τυπικά στο όνομά μας, χωρίς, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, να πληρώνουμε. Και από εκεί και πέρα για τις σπουδές μας, νομίζω είναι σίγουρα ποια χώρα θα επιλέξεις. Όπως σε όλες τις σπουδές, αν πας σε κάποια χώρα που, όπως είναι η Αγγλία, η Αμερική, τα κόστη είναι άλλα. Αν πας σε μια χώρα όπως μπορεί να είναι η Γαλλία ή η Γερμανία, η εκπαίδευση είναι δωρεάν, αλλά ανεξαρτήτως στην πόλη υπάρχει άλλο κόστος. Άρα ακριβώς είναι το ψάξιμο. Ναι, θέλει ψάξιμο. Θέλεις ψάξιμο να βρεις εκεί που σου αρέσει εσένα, εκεί που μπορείς να βρεις το δρόμο σου. Θεωρώ πολύ σημαντικό να έχεις μια σωστή καθοδήγηση ήδη από την Κύπρο, να έχεις καλούς δασκάλους για να μπορούν να σε στείλουν και να σου πούν 5 πράγματα σε ποια πανεπιστήμια, σε ποιες χώρες, όχι μόνο για την εκπαίδευσή σου, αλλά και για να βρεις ένα καλό οικονομικό πακέτο, να πούμε, ώστε να μην είναι πολύ δαπανήρο για την οικογένειά σου. Σωστό. Πώς νιώθεις όταν ανεβαίνεις στη σκηνή, κρατώντας το όργανο σου, παίζοντας τη μουσική την οποία αγαπάς? Πολλές φορές μπαίνεις σε μια διαδικασία καινούρια. Τι συναισθήματα σου βγαίνουν? Νομίζω το κομμάτι της σκηνής είναι κάτι το οποίο άμα το κάνεις από μικρή ηλικία, που είχα ξεκινήσει από τα 13 μου να παίζω, σχετικά σύντομα μπήκα στην ορχήστρα νέων, έτσι ήμουνα σε μια φάση σκηνής συναυλίας on and off.
Είναι κάτι που άμα το συνηθίζεις, γίνεται ρουτίνα. Μπορεί να γίνει ρουτίνα. Δεν ξέρω τώρα με το COVID πώς θα είναι μετά από 6 μήνες απουσίας, πώς θα νιώθουμε. Αλλά όσο το κάνεις πιο συχνά, τόσο πιο πολύ το συνηθίζεις. Αλλά νομίζω κάθε φορά υπάρχει άγχος, κάθε φορά υπάρχει... Ελπίζουμε το επικοδομητικό άγχος που θα σε μπουστάρει να είσαι όσο πιο παραγωγικός γίνεται εκείνη την ώρα. Και νομίζω αυτό που σκέφτομαι είναι κάθε φορά ή σε κάθε συναυλία να είναι σαν να είναι η τελευταία μου, να είναι όσο πιο σημαντική γίνεται, ανεξαρτήτως κασέ, ανεξαρτήτως αν θα πάρεις 5 ή 10 ευρώ, ανεξαρτήτως αν θα έχεις 5 ή 100 μπροστά σου άτομα να παίξεις. Πρέπει να είναι κάθε φορά το ίδιο όμως, το ίδιο σημαντική και να δίνεις την ψυχή σου. Και κάθε φορά προσπαθώ να συνδεθώ με το κοινό, να νιώσω πώς λαμβάνουν και εκείνη τη μουσική, πώς απολαμβάνουν την ίδια ώρα και έτσι αντλώ δύναμη και εγώ για να συνεχίζω μία ώρα ρεσιτάλ. Θεωρείς ότι υπάρχει διαφορά στην αποδοχή της κλασικής μουσικής στις χώρες που έχεις πάει μέχρι τώρα? Ναι, σίγουρα. Όταν συγκρίνεις μία Βιέννη που γεννήθηκε η κλασική μουσική και όταν συγκρίνεις ίσως ή μια Γαλλία που υπήρχε κλασική μουσική, για να μην το πάω ότι θέλω να παρατηρήσω κάποια μεγάλη διαφορά στις μεσογειακές χώρες ή στις δικές μας πιο ανατολικό-μεσογειακές, υπάρχουν διαφορές και ειδικά μάλιστα έτσι όπως διαμορφώνεται η κοινωνία μας στην Ευρώπη με αυτήν την ανταλλαγή πληθυσμών, κάποια πράγματα χάνονται. Κάποιες ταυτότητες, κάποιος χαρακτήρας κάθε χώρας χάνεται, με αποτέλεσμα να υπάρχουν και εκτός Ευρώπης ανταλλαγές πληθυσμών που δημιουργούν ανομοιομορφίες. Η κλασική μουσική είναι αυτό που λέμε δυτική μουσική, στην Ευρώπη γεννηθήσα, με αποτέλεσμα άμα υπάρχει μεγάλη ανταλλαγή πληθυσμού, ο κόσμος δεν ακούει τόσο πολύ κλασική μουσική. Παρόλα αυτά θέλω να πιστεύω και είμαι αισιόδοξος ότι τα κράτη, ακόμα και στην Κύπρο και στο εξωτερικό, ανεξαιρέτως τις δυσκολίες, πάντοτε υπάρχουν μουσικολάτρες ή πάντοτε υπάρχουν τα budget, έτσι είμαι αισιόδοξος πάντα. Ποιες συνθήκες θεωρείς ότι πρέπει να δημιουργηθούν στην Κύπρο για να μπορέσει να αναπτυχθεί κλασική μουσική? Καταρχάς να πούμε ότι τα πράγματα πρέπει να είναι σίγουρα καλύτερα από ό,τι ήταν πριν. Νομίζω ένα δεκαετία είναι καλύτερα. Δεν ξέρω η ταχύτητα με την οποία προχωράμε αν είναι η σωστή ή η ιδανικότερη. Θα μπορούσε ίσως να γίνονται πιο γοργά βήματα, αλλά υπάρχει ανάπτυξη. Νομίζω το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνεται είναι από το ενδοοικογενειακό μέχρι και το κοινωνικό, πολιτικό, πολιτισμικό. Έτσι, αν αρχίσουμε από την οικογένεια το καθένας να ακούει κλασική μουσική, να βάζει στα παιδιά του, δεν είναι απαραίτητο να γίνουν όλοι performers, όλοι οι καθηγητές. Φτάνει να αγαπούν τη μουσική. Οποιαδήποτε μουσική είναι αυτή η οποία να είναι αξιόλογη. Χωρίς να κάνουμε discrimination σε κανένα είδος, μια αξιόλογη μουσική είναι πάντοτε καλή. Έτσι, η οικογένεια να σπρώξουν τα παιδιά τους να μάθουν μουσική, να πάνε σε συναυλίες, να ακούσουν και σίγουρα μετά κοινωνία, πολιτιστικές υπηρεσίες, να υπάρχουν κονδύλια για ιδρύματα να μαθαίνουν τα παιδιά, να υπάρχουν με τα κονδύλια από το κράτος τους να στηρίζουν κάποια φεστιβάλ, τα οποία φεστιβάλ να μην υποχρεώνουν μετά τον κόσμο να πληρώνει ακριβό εισιτήριο, αλλά να υπάρχει μικρό εισιτήριο ούτως ώστε να μπορεί να υπάρχει μεγάλη προσέλευση, να υπάρχουν μουσικοκινητικά προγράμματα, παιδικά προγράμματα με κλασική μουσική, μπαλέτο. Ας μην ξεχνάμε πως το θέατρο και το μπαλέτο είναι κάτι το οποίο τραβάει κόσμο, και... γιατί υπάρχει, ακριβώς. Υπάρχει το θέατρο στην όπερα. Εδώ έτσι μου δίνεις και μια μπάσα για το τι εστί μουσική στη θεωρία, ουσιαστικά την κοινωνική, από πλευράς κοινωνικής διάστασης. Γιατί η μουσική δεν είναι μόνο οι νότες, δεν είναι μόνο τα όργανα, είναι και το κοινωνικό, πολιτιστικό κομμάτι και το ψυχικό. Η μουσική για μένα δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια ψυχαγωγία. Άγω την ψυχή μου, οδηγώ την ψυχή μου προς τα κάπου. Είναι και διασκέδαση, τα προβλήματά μου δηλαδή να μειώνονται και να είμαι άνετος και καλά, αλλά είναι και μια ψυχαγωγία. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο δεύτερο μέρος αυτής της εκπομπής. Εσείς γνωρίζετε γι' αυτό εδώ το μαγικό τσακουλάκι. Ο Δάκης θα μάθει τώρα. Σε αυτό το μαγικό σακουλάκι υπάρχουν 3 λεξούλες. Εσύ θα πρέπει να διαλέξεις μία συντύχη, θα πάρεις και τις 3 εννοείται, απλά θα τις πάρεις τυχαία για να υπάρχει έτσι λίγο περισσότερο action. Παίρνεις τη λεξούλα και... Να διαλέξω δηλαδή τώρα ένα... Ναι, και περιγράφεις. Μην με δυσκολεύσεις.
Έμπνευση. Έμπνευση. Τι σε εμπνέει, Δάκη μου? Μπορώ να πω αρχικά οι ίδιοι μου οι γονείς, αφού ήταν αυτοί που με βοηθήσαν. Εν συνεχεία, νομίζω όλοι μου οι καθηγητές που είχα, δεν μπορώ να πω πως θέλω να μοιάσω σε έναν, δεν έχω ένα πρότυπο. Θεωρώ ότι έχω πάρει και με εμπνέουν διάφορα πράγματα από όλους και κάνω το δικό μου puzzle, αυτό που θέλω να ολοκληρώσω εγώ. Αλλά σε γενικότερο πλαίσιο, μιας και μιλάμε τέχνη, νομίζω οτιδήποτε καλέσθητο, όμορφο, είναι κάτι που θα με εμπνεύσει. Ένας πίνακας, μια βόλτα κάποτε, ό,τι όμορφο είναι και για μένα μια έμπνευση. Και σίγουρα οτιδήποτε επάγγελμα, όταν κρύβει πίσω από αυτό πολλή δουλειά, είναι κάτι το οποίο θα με εμπνεύσει για να δουλέψω κι εγώ ακόμα πιο σκληρά και παραπάνω. Είσαι εσύ μια πηγή έμπνευσης, θέλω να σου πω εγώ. Οπότε θα προχωρήσουμε σε επόμενη μετάλλευση. Σε επόμενο χρυσό. Στάση ζωής. Νομίζω θέλω να πάρω σαν αφορμή ξανά το COVID που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Γιατί πολλές φορές θέλουμε όλοι μας να πλανάρουμε πράγματα, να δημιουργήσουμε πολλά πράγματα στο μέλλον και να επιτύχουμε. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να τα ελέγξουμε πολλές φορές όλα αυτά. Έτσι νομίζω το μεγαλύτερο μότο στη ζωή μου είναι το εδώ και το τώρα. Όταν έχω μία ώρα recital και έχω συγκεκριμένα λεπτά και δευτερόλεπτα, θα προσπαθήσω κάθε λεπτό και δευτερόλεπτο που θα είμαι πάνω στη σκηνή να είναι όσο πιο όμορφο και δημιουργικό. Έτσι το εδώ και το τώρα είναι νομίζω πολύ σημαντικό μότο για μένα. Να ζούμε τη στιγμή, να απολαμβάνουμε τη στιγμή με πάθος και ό,τι είναι να έρθει θα έρθει φυσιολογικά και με μια όμορφη ροή. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να πετύχεις τους στόχους αν δεν αφοσιωθείς εκείνη την ώρα στο συγκεκριμένο πράγμα που κάνεις. Αν κοιτάς μόνο μπροστά, δεν θα το καταφέρεις. Πρέπει να κοιτάς και το τώρα και το μπροστά, νομίζω παράλληλα, για να συνεχίσεις. Τέλεια. Λοιπόν, για πάμε στην τελευταία. Είναι η πιο δύσκολη. Εσύ τα ξέρεις, δεν ξέρω τι έχεις κρύψει. Μέλλον! Μιας και μιλήσαμε για μέλλον, Ναι. αν και μπορεί εσύ να μην βλέπεις το μακροπρόθεσμο μέλλον ή μπορεί να το βλέπεις ή να βλέπεις το βράχυπρόθεσμο, τι θεωρείς καλύτερο για σένα στο μέλλον ή τι θεωρείς ότι μπορεί να γίνει στο μέλλον που να σε κάνει έναν ευτυχισμένο? Νομίζω είμαι ήδη χαρούμενος για την ηλικία που είμαι, στους χώρους που έχω παίξει, με τους καλλιτέχνες που έχω συνεργαστεί. Ποτέ δεν τελειώνει. Ποτέ δεν τελειώνουν οι χώροι, ποτέ δεν τελειώνει η καλή μουσική, ποτέ δεν τελειώνει η καλή με ήττα μουσική. Με αποτέλεσμα να είναι ένα πράγμα που μπορείς να εξερευνείς για πάντα, έτσι να παίξω όσο πιο πολύ μπορώ, οπουδήποτε και παντού, για τον κόσμο και μόνο για τον κόσμο, με αποτέλεσμα να παίρνω και εγώ κινητήρια δύναμη για να συνεχίζω. Και σίγουρα νομίζω θα με ενδιέφερε στο μέλλον να δώσω όλα αυτά που θα έχω πάρει, όλα αυτά που θα έχω μάθει στη χώρα μου, σε οποιονδήποτε. Σε οποιονδήποτε θα ήθελε να μάθει. Το εκπαιδευτικό κομμάτι μέσα από το διδακτορικό μου είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει. Έτσι είναι, ίσως κάποια πανεπιστημιακή θέση είναι κάτι που με ενδιαφέρει παράλληλα με τις συναυλίες μου. Αν μπορώ να πω κάτι, αυτό θα ήταν το μέλλον. Κοίτα, να σου πω, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τόσα πολλά πράγματα να δώσει, θεωρώ εγώ ότι είναι πολύ σημαντικό να το λέει και να έχει το θάρρος της γνώμης του, να έχει την ενέργεια που έχεις εσύ, να τα βγάλει προς τα έξω, να πει ότι ξέρεις, θέλω να κάνω τούτα και τούτα πράγματα και προσπαθώ να τα κάνω. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι διστάζουν να ακολουθήσουν τη μουσική, ναι, να προχωρήσουν ένα βήμα παρακάτω. Εσύ ποιο θεωρείς ότι θα μπορούσε να ήταν ένα κινητήριο βήμα για τους ανθρώπους, για τους νέους ας πούμε? Γιατί να διστάσει κάποιος αρχικά? Γιατί να διστάσει όταν ζούμε σε μια κοινωνία που όλα είναι σχετικά δύσκολα? Όλα τα επαγγέλματα έχουν μια αλφα δυσκολία. Γιατί να μην κάνει κάποιος ένα επάγγελμα το οποίο αγαπάει, το οποίο είναι, όπως είπαμε, ένα χόμπι, να μην σταματήσει, να συνεχίσει να το κάνει μέχρι να φτάσει στην ηλικία που θα πρέπει να αποφασίσει αν αρχικά έχει κάποιες βασικές ικανότητες δυνατότητες για να το κάνει επαγγελματικά, πάλι με τη σωστή καθοδήγηση των ειδικών ανθρώπων δίπλα του, και νομίζω άμα το αγαπάει, οτιδήποτε και αν κάνει, οποιοδήποτε είδος τέχνης και αν επιλέξει, θα το κάνει καλά άμα το αγαπάει.
Και να πρέπει να αφιερώνει φυσικά πολλές ώρες. Ακριβώς. Οι ώρες είναι το δύσκολο κομμάτι του να πετύχεις κάποια πράγματα. Είναι ο κόπος που. Ναι, οι εργατόρες η αλήθεια είναι πάρα πολλές. Ίσως αν μπορώ να προειδοποιήσω κάποιον είναι ότι η μουσική έχει αρκετές ώρες μοναξιάς. Είναι αυτό που λέω εγώ meditation. Ναι. Είναι το όργανο με αυτός μου και εγώ. Είμαστε αρκετές ώρες μέσα σε ένα δωμάτιο, διαβάζουμε αρκετά. Αλλά και πάλι είναι κάτι το οποίο σου δίνει μια ευχαρίστηση. Έτσι, αν κάποιος το κάνει αβίαστα αυτό το πράγμα, νομίζω είναι και το πρώτο κριτήριο το οποίο του δίνει τη δυνατότητα να γίνει μουσικός. Πρέπει οτιδήποτε γίνεται να γίνεται αβίαστα και φυσικά. Ακριβώς. Δάκη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι μαζί μου. Παρακαλώ, να είσαι καλά. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο σε ό,τι κάνεις. Επίσης, ευχαριστώ. Ελπίζω να πας πίσω στις Βρυξέλλες γεμάτος ενέργεια από αυτόν το όμορφο καλοκαίρι που περάσαμε. Να σου πω την αλήθεια, για μένα ήταν όμορφο, ήταν ξεκούραστο γιατί ήταν χωρίς συναυλίες, η αλήθεια είναι, υπό κανονικές συνθήκες ήταν γεμάτο, δεν θα ερχόμουν καθόλου μάλλον. Είδα μια ευκαιρία να έρθω εδώ και να σε γνωρίσω κιόλας. Και να γνωρίσεις και εμένα. Λοιπόν, είχαμε το Δάκη Τρούλο μαζί μας. Είμαι η Ειρήνη Ηλία, αυτό ήταν το Youth Stories. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Θα σας βάλω λεπτομέρειες για το Δάκη, στο οποίο αφιερώνουμε και τη σημερινή εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας, καλό απόγευμα. Bye.